τι κοιτάς τόση ώρα στο κινητό? Πουλίτσα μου, Σάββατο σήμερα. Κανονίζω κατάσταση. Θα σε γλεντήσω απόψε, μανάρα μου. Τράβα να ετοιμαστείς να μου γίνεις θεά. Έχω κλείσει τραπέζι στο καμπάνα. Όπα, μη μου κάνεις τέτοια, μανάρα μου, τώρα. Είπαμε να πάμε βόλτα. Άσε με ρε Βαγγέλη να ετοιμαστώ. Μπάνιο έκανα. Μπάνιο έκανες, αλλά άμα σε βλέπω εγώ έτσι, ξέρεις, θέλω να σπινάρω. Πού πας έτσι ρε Σούργελο? Άιντε πάλι τα ίδια. Τι έχω ρε μάνα μου, μια χαρά σένιος είμαι. Άντε πήγαινε μέσα να φορέσεις τα παπούτσια που μου βγήκες με τις παντόφλες και το κουστούμι. Ήρθαμε εδώ με το βουλάκι να μας περιποιηθείς. Θα κάνεις τίποτα? Βουλάκι μου, κούκλα, όπως πάντα. Τι κάνετε τα παιδιά, καλά? Όλοι καλά είμαστε, Τζίμι. Αλλά έλα να παραγγείλουμε γιατί με έχει κόψει λόρδα. Τι έγινε ρε Βαγγέλα, νηστικά την έχεις την κυρά? Όλη νύχτα πάνω στην πίστα την έβγαλες. Μόνο το μικρόφωνο που δεν πήρες από τον καψάλι να μας τραγουδήσεις. Τι θες να ακούσεις, μανάρα μου, να σου βάλω? Βάλε λίγο κλαρινάκι. Πάρ' το. Δώσε.